ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση να μιλήσω για το αν η δράση είναι τέχνη και αν μπορεί να συναντήσει μια σειρά άλλες δραστηριότητες, όπως ίσως η διπλωματία, η πολιτική. Πριν από μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες, οι διοργανωτές του συνεδρίου εδώ με ρώτησαν ποιο είναι το σύνθημά μου, ποιο είναι το μότο μου, τι είναι αυτό που πιστεύω. Τους είπα ότι είναι πίστη, υπομονή και επιμονή. Μετά μου είπαν το δικό τους μότο, το οποίο είναι πολύ κοντινό. Είναι πίστη, δράση και αλλαγή. Και σκέφτηκα ότι ίσως να είναι ακόμα καλύτερο και να μπορώ να το υιοθετήσω. Πάνω σε αυτό ακριβώς το τρίπτυχο βασίζεται το project Μητέρα Τερέζα, το οποίο είναι αποτέλεσμα μιας σειράς προσωπικών ιστοριών. Πολλές φορές οι προσωπικές ιστορίες, όπως ξέρετε, είναι σαν εκείνα τα ποταμάκια που κινούνται παράλληλα και κάποια στιγμή συναντιόνται και φτιάχνουν κάτι λίγο πιο ορμητικό. Η δική μου ιστορία φυσικά ξεκινάει με πίστη, γιατί η πίστη είναι η στέρεα πλατφόρμα, είναι η στέρεα βάση πάνω στην οποία στηρίζουμε κάθε μας ενέργεια και χωρίς πίστη, στην ουσία, ούτε να επιμείνουμε μπορούμε, ούτε να υπομείνουμε, ούτε να δράσουμε, ούτε να αλλάξουμε κάτι. Η πίστη, βέβαια, πολλές φορές, ακριβώς επειδή πηγάζει από τη γνώση, από την πεποίθηση, από το τι γνωρίζουμε, από τις παραστάσεις που έχουμε για τον κόσμο, είναι πολλές φορές δόγμα, γίνεται δόγμα ή γίνεται στερεότυπο. Κοιτάξτε αυτό. Αυτό όταν εγώ ήμουν στην ηλικία σας και τώρα εσείς φυσικά και δεν γελάτε, ήταν ένα σύντομο ανέκδοτο. Ήταν ένα χερέκακο σύντομο ανέκδοτο, στην οποία η δική μου γενιά, μεγαλώνοντας μέσα σε έναν σε μια ψυχροπολεμική εποχή, σε ψυχροπολεμικά Βαλκάνια, χωρισμένα σε ελεύθερους και μαντρωμένους, είχε και νόημα, ήταν πραγματικότητα. Εμείς ήμασταν χαρούμενοι, δηλώναμε έτοιμοι για την Ευρώπη, δηλώναμε έτοιμοι για κάτι το οποίο ήταν ξεχωριστό και ήταν προφανώς ήμασταν σε μια πλεονεκτική θέση σε σχέση με τους γειτονές μας. Και βέβαια, αυτή η πεποίθηση, λοιπόν, αυτή η πίστη, η υπερβολική πίστη, είδαμε ότι κάποια στιγμή άρχισε και να αλλάζει και τα ανέκδοτα να πάβουν ανέκδοτα, αλλά και τελικά να μας φέρνει σε κάποια προβλήματα. Τώρα, η δική μου ιστορία και η ιστορία η δική μας αυτού του project Μητέρα Τερέζα ξεκινάει πέρυσι το καλοκαίρι, όταν έλαβα ένα τηλεφώνημα από αυτόν τον πολύ καλό μου φίλο, τον οποίο γνωρίζω πολλά χρόνια από τα κοινωνικά δίκτυα, τον οποίο και εσείς ενδεχομένως να γνωρίζετε με το όνομα Ντίμρακ, τον Δημήτρη Ρακόπουλο. Ο Δημήτρης με κάλεσε γιατί γνωρίζει ότι διδάσκω σε κάποιο κολέγιο που δημιουργεί επαγγελματίες του χώρου των εφαρμοσμένων τεχνών και μου ζήτησε έναν creative art director που είναι η μεγαλύτερη θέση σε μια διαφημιστική εταιρεία στα Τύρανα. Μου μίλαγε για έναν πολύ καλό μισθό, για πολύ καλές συνθήκες εργασίας, πολύ καλό μισθό ακόμα και για τα ελληνικά δεδομένα. Λάβετε υπόψη σας ότι το κόστος ζωής στα Τύρανα είναι περίπου το μισό από την Ελλάδα. Ο μισθός θα ήταν καλός ακόμα και για τα ελληνικά δεδομένα. Οι συνθήκες εργασίας ήταν πολύ καλές. Όλα μοιάζαν πάρα πολύ καλά, τόσο κοντά μας, τόσο διαφορετικά. Έτσι λοιπόν εξεπλάγει, γιατί ομολογώ ότι γνώριζα πολύ λίγα για τη χώρα. Έτσι άρχισα να ρωτάω το φίλο μου και τον συνεργάτη του, τον Νίκο τον Βαγενά, έναν μηχανικό που για περισσότερα από 20 χρόνια ταξιδεύει στα Βαλκάνια και δραστηριοποιείται σε αυτά, για να μάθω ποιες είναι οι εμπειρίες τους από την Αλβανία και από τα Βαλκάνια. Μου περιγράφανε λοιπόν κάτι το οποίο λίγο πολύ με έκανε να ζηλεύω. Διότι μου περιγράφανε ένα λαό που ναι, ζει σε συνθήκες που πολλές φορές είναι προβληματικές ακόμη. Μοιάζει όμως λίγο με το πώς ήταν ο ελληνικός λαός είτε στη δεκαετία του 40, το δεύτερο μισό φυσικά, είτε στη δεκαετία του 70. Μιλάνε δηλαδή για μια προσδοκία, για μια ελπίδα, για μια αισιοδοξία για το μέλλον. Αυτή η εικόνα, αυτή η περιγραφή τέριαζε πάρα πολύ στην εικόνα που είχα εγώ από τους δικούς μου Αλβανούς μαθητές και από τους υπόλοιπους μαθητές, τους ξένους, στο κολέγιο που εργάζομαι. Είναι πράγματι φιλοπρόοδοι, είναι εργατικοί και νομίζω ότι πιστεύω ότι ο βασικός λόγος που το κάνουν αυτό είναι γιατί ελπίζουν. Γιατί πιστεύουν ότι το αύριο θα είναι καλύτερο από το σήμερα. Θυμάμαι, ξέρετε, τις πρώτες εικόνες
που ταιριάζουν πάλι στην ίδια πεποίθηση, που είχα εγώ από Αλβανός. Εγώ σπούδασα στην Ιταλία στην αρχή της δεκαετίας του 90 και θυμάμαι πως την άνοιξη του 1992, όταν κατέρευσε το καθεστώς Χότζα, υπήρχαν χιλιάδες Αλβανοί πρόσφυγες οι οποίοι είχαν γεμίσει τις πλατείες του Μιλάνο. Και θυμάμαι πως κυριολεκτικά μπορούσε να δει κανείς στα μάτια τους και ναι, τον φόβο και τον πόνο, αλλά κυρίως μπορούσε να δει την ελπίδα. Και αυτή η ελπίδα τους έκανε να παίρνουν πλοία σαν κι αυτό, που μπορούσαν να οδηγήσουν σε τραγωδίες, σε οδύσσιες, να περάσουν ενδεχομένως ακόμα και κολυμπώντας την Αδριατική, γιατί υπήρχε η ελπίδα ότι το αύριο θα είναι καλύτερο. Τώρα, η ελπίδα ακριβώς σε κάνει να δράς, σε κάνει να ενεργείς. Μιλώντας με τους φίλους μου και προσπαθώντας να δω τι μπορώ να κάνω εγώ με όλο αυτό το υλικό, γιατί καταλαβαίνετε ότι είχα αρχίσει να συγκεντρώνω υλικό από τα Βαλκάνια, να το συνδυάζω με βιωμάτα δικά μου ή των μαθητών μου ή δικές μου αναμνήσεις από τα δικά μου φοιτητικά χρόνια. Τι θα μπορούσα λοιπόν να κάνω εγώ, πώς θα μπορούσα να δράσω με βάση αυτές τις αντιλήψεις. Και κάποια στιγμή εμφανίστηκε μπροστά μου στις κουβέντες που έκανα με τους φίλους μου η μητέρα Τερέζα. Όχι φυσικά σαν κάποιο όραμα, μην φανταστείτε, αλλά σαν ένα αντικείμενο μελέτης και ενδεχομένως λύσης ως συμβολισμό. Ξέρετε, θυμήθηκα πάλι από τα φοιτητικά μου χρόνια ένα ωραίο τραγούδι αυτός είναι ο Τζοβανότη, ένας πολύ γνωστός Ιταλός τραγουδιστής. Το τραγούδι λέγεται «Penso positivo», σκέφτομαι θετικά. Ο Τζοβανότη, λοιπόν, περιγράφει μία εκκλησία μοσαϊκό. Μία εκκλησία η οποία είναι μια διαδρομή. Και είναι μια διαδρομή που περνάει από προσωπικότητες όπως ο Τζεκεβάρα ή ο Μάλκομ X, από τον Άγιο Πατρινιάνο, από έναν απλό παπά στην επαρχία που είναι σε ένα κέντρο αποτοξίνωσης. Και όλοι αυτοί κατευθύνεται προς την μητέρα Τερέζα, όπου είναι κάτι σαν μια ουτοπία, σαν μια ιδανική ουτοπία κάπου στο βάθος. Σκέφτηκα λοιπόν ότι εγώ, ο οποίος ασχολούμαι με μοσαϊκά, είναι αυτά η αγάπη μου, είναι αυτά η καθημερινότητά μου, θα μπορούσα αυτή την εκκλησία μοσαϊκό να την εκφράσω μέσα από τη μητέρα Τερέζα. Ξέρετε, η ενασχόλησή μου με τα θετικά πρόσωπα είναι σε πείσμα των καιρών σταθερή. Δηλαδή, παρότι πάρα πολλοί κόσμος μου λέει «Μα καλά, η εποχή μας είναι τόσο αρνητική, πώς εσύ μπορείς να ασχολείσαι μόνο με θετικά». Είναι ίσως μια ψυχολογική άμυνα, αλλά θέλω να μένω με ήρωες όπως επιστήμονες, hacker, ανθρώπους που κάνουν ανατροπές με κάποιον ή δυνατόν δημιουργικό τρόπο. Και ξέρετε ότι η επιλογή να ασχολείσαι με ένα θέμα πάρα πολλά χρόνια μπορεί να κατηγορηθεί ως μανιέρα, ως ένας τρόπος μιας εύκολης συνταγής, η οποία απλά πετυχαίνει και εσύ την ακολουθείς ξανά και ξανά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν στέκομαι σε μια επανάληψη. Αυτό το οποίο με ενδιαφέρει είναι η ουσιαστική ιδέα και το πόσο βάθος έχει αυτή η ιδέα στα μοσαϊκά. Είναι αυτή η σχέση μεταξύ μέρους και όλου, μεταξύ κομματιών και συνόλου. Αυτή λοιπόν η σχέση στο πορτρέτο της μητέρας Τερέζας, τα δομικά στοιχεία θα ήταν τα παιδιά από τη μια μεριά και το χρώμα από την άλλη πλευρά. Γιατί τα παιδιά, προφανώς η απάντηση είναι προφανής, τα παιδιά είναι σε μια εποχή που μιλάμε τόσο πολύ για κεφάλαιο, τα παιδιά έχουν το μόνο ουσιαστικό κεφάλαιο που έχουμε στη γη και αυτό είναι ο χρόνος. Έχουν πάρα πολύ χρόνο. Άρα επενδύοντας αυτό το τόσο σημαντικό κεφάλαιο, μπορούν ενδεχομένως να προχωρήσουν στην αλλαγή. Το χρώμα τώρα, ως γνωστό από τη φυσική, είναι μέρος του φωτός, είναι μέρος του ορατού φάσματος, αυτού που στην ουσία μπορούμε να δούμε ως ενέργεια. Και το χρώμα πολιτικά πολλές φορές βάφει πεποιθήσεις. Είναι η ομάδα μας, είναι το κόμμα μας, είναι η ιδεολογία μας, είναι ένας ηγέτης. Υπάρχει όμως ένα πολύ όμορφο πείραμα, το οποίο έκανα στα φοιτητικά μου χρόνια και το οποίο με σημάδεψε και μου έδωσε και μια φιλοσοφία ζωής. Ξέρετε ότι αν κοιτάξετε αυτό, ή δυνατόν χωρίς να κλείσετε τα μάτια σας, αυτό το τετράγωνο, το κόκκινο, επί 1 λεπτό και μετά γυρίσετε σε ένα λευκό χώρο, τώρα δεν έχουμε τη δυνατότητα του χρόνου να το κάνουμε, θα δείτε ένα πράσινο τετράγωνο. Θα δείτε το συμπληρωματικό. Το καταπληκτικό είναι δηλαδή ότι ο εγκέφαλός σας θα δημιουργήσει το συμπληρωματικό χρώμα το οποίο δεν υπάρχει, γιατί έχει ανάγκη από ισορροπία.
Και αυτό είναι πολύ διδακτικό. Έτσι λοιπόν, παίρνοντας ως αφορμή το χρώμα, ράτσα, εθνότητα, καταγωγή, έφτιαξα διάφορους ενδιασμούς, διότι ποτέ δεν γίνεται να υπάρχει το ένα χρώμα στη φύση χωρίς το συμπληρωματικό του. Ακόμα και αν δεν υπάρχει, ο εγκέφαλός μας, προκειμένου να βρει ισορροπία, θα το ξαναφτιάξει. Και έφτιαξα τη δική μου μητέρα Τερέζα. Είναι αυτή και ελπίζω να σας αρέσει. Την έφτιαξα λοιπόν και την έδωσα στους φίλους μου, την έστειλα στους φίλους μου που δραστηριοποιούνται στα Βαλκάνια. Την έστειλα λοιπόν στους φίλους μου, οι οποίοι μετά από περίπου 1-2 εβδομάδες με καλέσανε πάλι και μου λένε «Χάρη, πώς θα σου φαινόταν να έκανες δώρο αυτό το πορτρέτο στον αλβανικό λαό?» Λέω «Wow». Εγώ λοιπόν είμαι κατά κάποιο τρόπο τώρα διπλωμάτης, είμαι πολιτικός. Τι είχε συμβεί? Αυτό που είχε συμβεί ήταν μια νοητή αλυσίδα, η οποία συνέδεσε ανθρώπους που βρίσκονται σε μια ίδια γεωγραφική περιοχή και έχουν κοινά. Ήταν Έλληνες επιχειρηματίες, οι Έλληνες εργαζόμενοι στην Αλβανία. Ήταν αντίστοιχα Αλβανοί επιχειρηματίες ή Αλβανοί εργαζόμενοι στην Ελλάδα. Ήταν καλλιτέχνες που βρίσκονται από τη μία χώρα στην άλλη. Ήταν η πρεσβεία μας στα Τύρανα που σε κάθε επίπεδο, σε επίπεδο στελεχειακό, αγάπησε το project, είδε μια ευκαιρία σε αυτό. Ήταν στελέχη του Υπουργείου Πολιτισμού της Αλβανίας, τα οποία πολύ πολύ απλά και πολύ πιο εύκολα από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, είπαν «Α, πολύ ωραίο, να το κάνουμε». Έτσι λοιπόν φτάσαμε στο να έχουμε αυτό το γεγονός. Ήταν μόνο εύκολο? Όχι. Είχε και δυσκολίες. Και μπορείτε να φανταστείτε τώρα ότι όταν τα αντίστροφα, τα ανάποδα στερεότυπα, ποιοι είναι οι Έλληνες που φέρουν δώρα? Έτσι, έχουμε μια παράδοση στο να μην μας εμπιστεύονται, να μην εμπιστεύονται τα δώρα μας από την αρχαιότητα. Αυτό το οποίο εύκολα μπορούσαμε να κατηγορηθούμε είναι ότι προσπαθούμε να κάνουμε κάποιο είδους οικονομική, πολιτιστική ή κάθε άλλου είδους διείσδυση στη χώρα. Και η αλήθεια είναι, ρωτώντας μας ποια είναι η δούρια μητέρα Τερέζα και τι κρύβει, η αλήθεια είναι ότι δεν κρύβει τίποτα. Είναι όλα φανερά. Ναι, εμείς οι επαγγελματίες, εμείς οι άνθρωποι που δρούμε, είτε επιχειρηματικά, είτε καλλιτεχνικά, είτε εργαζόμενοι, έχουμε ένα ταξικό συμφέρον στην ειρήνη. Και έχουμε ένα ταξικό συμφέρον στη συνεργασία. Και θέλουμε να ζούμε σε μια αγορά, η οποία αγορά είναι μοσαϊκό και το γνωρίζουμε, και θέλουμε σε αυτή την αγορά να δώσουμε κάτι. Θέλουμε να προσφέρουμε. Έτσι λοιπόν, την 25η Μαρτίου, στα πλαίσια της λεγόμενης Ελληνικής Άνοιξης, στα Τύρανα, έγινε μια όμορφη εκδήλωση στο Υπουργείο Πολιτισμού και ήμασταν μάλιστα πρώτο θέμα σε όλα τα αλβανικά κανάλια, σε όλο τον αλβανικό τύπο. Η δε κυβέρνηση, εκπροσωπούμενη από τον κύριο Μπούμψη, ο οποίος είναι Υπουργός Πολιτισμού, δήλωσε ότι σε λίγες μέρες από σήμερα θα αναπαράγει το έργο πάρα πολύ μεγάλο, σε γιγαντιαίες διαστάσεις, και θα καλύψει αυτό το κτίριο που βλέπετε, το οποίο είναι τα προπήλαια του Πανεπιστημίου των Τυράννων, που λέγεται Μητέρα Τερέζα, στην πλατεία που έχει επίσης το ίδιο όνομα. Τι συμβαίνει? Είναι η αλλαγή. Και είναι η αλλαγή όταν τα στερεότυπα σιγά-σιγά καταρρίπτονται. Μάλιστα, ο πρέσβης μας, ο κύριος Ροκανάς, είπε πάρα πολύ όμορφα στο λόγο του ότι ο πολιτισμός, στην ουσία, ανοίγει ένα νέο λεξιλόγιο. Είναι το κοινό λεξιλόγιο. Είναι το λεξιλόγιο με το οποίο μπορούμε να συνεννοηθούμε. Και ξέρετε, παρότι η εκδήλωση ήταν πολύ απλή και δεν θέλαμε να της δώσουμε ένα ακαδημαϊκό χαρακτήρα, στο περιθώριό της κουβεντιάσαμε με τον Υπουργό Πολιτισμού και τον πρέσβη μας πάνω για το βιβλίο του Μάρκ Μαζάουερ, του Βρετανού ιστορικού για τα Βαλκάνια, ο οποίος καταρρίπτει ακριβώς τα στερεότυπα που επικρατούν είτε στην Δύση, είτε στην Ευρώπη, είτε ακόμα και μέσα μας για τα Βαλκάνια, ως μια περιοχή επιθετική, πολέμων κλπ. Η αλήθεια είναι ότι αυτή η περιοχή είχε μια ιδιαίτερη γεωγραφία, αλλά ήταν πάντα ένα μοσαϊκό που ζούσε πολύ πιο αρμονικά από ό,τι τα στερεότυπα λένε. Και βασισμένο σε μια σειρά αρχές που ήταν είτε η καλλιέργεια της γης, είτε η συνεργασία των δύσκολων περιοχών από βουνά, των κλεισμένων περιοχών, των κλεισμένων πληθυσμών. Με συγχωρείτε. Άρα, με λίγα λόγια, αν κανείς επανέλθει στην πίστη ότι είμαστε ένα μοσαϊκό,
Είμαστε ένα μοσαϊκό από διαφορετικά χρώματα. Χρώματα συμπληρωματικά, τα οποία όταν ενωθούν δημιουργούν φως, τότε και μπορεί να δράσει και μπορεί να δει αυτό το φως. Να προχωρήσει δηλαδή στην αλλαγή. Σας ευχαριστώ πολύ.